Πρόσφατα, επιβεβαιώθηκε ότι η Xiaomi εργάζεται στο δικό της chip για smartphone, που θα κυκλοφορήσει μέσα στο 2025. Πηγές ανέφεραν στο Bloomberg ότι η Xiaomi εργάζεται πράγματι σε ένα προσαρμοσμένο chip για smartphone. Η δημοσίευση πρότεινε ότι η τεχνογνωσία της Xiaomi στην κατασκευή chip θα ήταν επίσης ένα όφελος για την επιχείρηση ηλεκτρικών οχημάτων της εταιρείας. Αυτά τα νέα έρχονται σχεδόν ένα χρόνο αφότου ακούσαμε για πρώτη φορά για τα σχέδια της Xiaomi για έναν προσαρμοσμένο επεξεργαστή smartphone. Ο διευθύνων σύμβουλος της MediaTek, Rick Tsai, υπενήχθηκε ένα προσαρμοσμένο chip της Xiaomi τον Ιανουάριο του 2024. Ο leaker, Yogesh Brar, δημοσίευσε διάφορες υποτιθέμενες λεπτομέρειες τον Αύγουστο. Ισχυρίστηκε ότι το νέο chip της Xiaomi θα αποκαλυφθεί το πρώτο εξάμηνο του 2025 και θα κατασκευαστεί με τη διαδικασία 4 νανόμετρα της TLC. Ο Brar υποστήριξε επίσης ότι το chip θα ήταν συγκρίσιμο με το Snapdragon 8 Gen 1 του 2022 όσον αφορά την απόδοση και θα είχε ένα modem 5G από την Unisoc. Δεν υπάρχει καμία πληροφορία για τη CPU και τη GPU. Αυτός δεν θα ήταν ο πρώτος προσαρμοσμένος επεξεργαστής smartphone της Xiaomi, αφού η εταιρεία λάνσαρε το ελαφρύ chip Surge S1 το 2017, τροφοδοτώντας το Xiaomi Mi 5C. Σε κάθε περίπτωση, το νέο chip της Xiaomi έρχεται σε μια κατάλληλη στιγμή για την εταιρεία. Τα κορυφαία chip της Qualcomm και της MediaTek φέρονται να έχουν αυξήσει τις τιμές, ενώ οι εντάσεις μεταξύ Κίνας και Αμερικής οδήγησαν σε απαγορεύσεις εμπορίου τεχνολογίας ημιαγωγών. Αυτός ο νέος προσαρμοσμένος επεξεργαστής μπορεί να είναι πολύ λιγότερο ικανός από τις πρόσφατες προσφορές από ανταγωνιστές. Ωστόσο, θα μπορούσε να βοηθήσει στην προστασία της Xiaomi από περισσότερες αυξήσεις τιμών και ευρύτερες εμπορικές απαγορεύσεις.